Η Μεγάλη Εβδομάδα αποτελεί την περίοδο από την Κυριακή των Βαΐων το βράδυ μέχρι το Μεγάλο Σάββατο. Ονομάζεται Μεγάλη όχι για τη διάρκεια της, αλλά για τα κοσμοσωτήρια γεγονότα που αναπαριστά στους ιερούς ναούς. Με φιλανθρωπία, η Εκκλησία επιτρέπει την τέλεση του όρθρου της επόμενης ημέρας κάθε βράδυ, ώστε περισσότεροι πιστοί να συμμετέχουν στις ακολουθίες. Οι πρώτες 4 ημέρες, με τις ακολουθίες του νυμφίου, προετοιμάζουν πνευματικά για το Θείο Δράμα. Η Μεγάλη Δευτέρα αναφέρεται στον Ιωσήφ τον Πάγκαλο, που με τη ζωή του προεικονίζει το πάθος του Χριστού, και στην άκαρπη σικιά που συμβολίζει την έλλειψη καλών έργων. Η Μεγάλη Τρίτη φέρνει τις παραβολές των 10 παρθένων που διδάσκουν ετιμότητα και πίστη, και των ταλάντων που τονίζουν την καλλιέργεια των πνευματικών χαρισμάτων. Η Μεγάλη Τετάρτη τιμά την αμαρτωλή γυναίκα που έδειξε αγάπη στον Κύριο, αλήφοντας με μύρο τα πόδια του και συγχωρέθηκε για τα αμαρτήματά της, ενώ ψάλεται το περίφημο τροπάριο της μοναχής Κασιανής. Η Μεγάλη Πέμπτη αποτυπώνει 4 σημαντικά γεγονότα. Τον νηπτήρα, όπου ο Κύριος δείχνει τον τρόπο διακονίας, τον μυστικό δείπνο με την παράδοση του μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας, την προσευχή στο όρος των ελαιών και την προδοσία του Ιούδα. Τη Μεγάλη Παρασκευή βιώνουμε την κορύφωση του Θείου Δράματος με τα σωτήρια και φρικτά πάθη, τους εξευτελισμούς, τα μαστιγώματα, το αγκάθινο στεφάνι, τη Σταύρωση και τον θάνατο του Χριστού. Το Μεγάλο Σάββατο τιμούμε την ταφή και την κάθοδο στον Άδη, όπου ο Κύριος κήρυξε σε όλους τους νεκρούς. Τη Μεγάλη Παρασκευή το πρωί τελούνται οι μεγάλες ώρες και η αποκαθήλωση από τον Ιωσήφ και τον Νικόδημο, ενώ το βράδυ ψάλλονται τα εγκόμια με την περιφορά του επιταφείου. Το πρωί του Μεγάλου Σαββάτου έχουμε την πρώτη Ανάσταση και τα μεσάνυχτα τη ζωηφόρο Ανάσταση με την αφή του Αγίου Φωτός, τη νίκη του θανάτου και της φθοράς. Οι πιστοί συμπορευόμαστε, συσταυρωνόμαστε και συναναστήνουμε με το Χριστό, που με τη θέλησή του έπαθε και ανέστη για τη σωτηρία μας.